Γεια σας! Τι κάνετε? Έχω να σας δω 8,5 χρόνια. Αν δεν με θυμάστε, και λογικό, είμαι ο τύπος που έκανε αυτό και αυτό το βίντεο πιο μικρός. Αρχικά να πω 1000 ευχαριστώ για την αγάπη, τα σχόλιά σας. Ειλικρινά δεν περίμενα να αρέσουν τόσο τα βίντεο. Επίσης, σε αυτό το σημείο πρέπει να ζητήσω μια δημόσια συγγνώμη. Απογοήτευσα τη μαμά μου, τον μπαμπά μου, να καλώ το Linux, τα Linux. Αλλά κι εσείς δεν με πιάσατε. Δεν εννοούσα τα Linux πληθυντικό. Εννοούσα τα Linux με παπάκι. Politically correct. Ήμουνα μπροστά. Προχωρώντας λοιπόν, τι θα γίνει με το κανάλι. Πρώτον, θα βγουν και άλλα βίντεο. Σίγουρα όχι κάθε εβδομάδα. Μπορεί κάθε μήνα, κάθε 2 μήνες, κάτι τέτοιο. Θα δούμε ανάλογα με τα θέματα και με το πόσο χρόνο έχω. Δεύτερον, αλλάζουμε λίγο το ύφος του καναλιού. Αν το προσέξατε, έχουμε αλλάξει ήδη το λογότυπο και τον τίτλο, οπότε από Programmizing πήγαμε σε Phil's Lab, το εργαστήριο του Phil. Νομίζω είναι ένας πιο κατάλληλος γενικός τίτλος, γιατί δεν θα έχουμε μόνο τεχνολογία, θα έχουμε και άλλα πράγματα όπως κατασκευές. Τα βίντεο που εξηγώ τεχνολογία θα συνεχίσουν, επειδή είναι κάτι που μου αρέσει να κάνω. Γράψτε μου αν θέλετε στα σχόλια τι θα θέλατε να δείτε, αν έχετε έτσι κάποια έννοια σχετική με υπολογιστές, κινητά, τεχνολογία που δεν πολύ καταλαβαίνετε ή ακούτε να τριγυρνάει. Και όπως είπα, θα έχουμε και άλλα βίντεο τα οποία είναι πάνω στις κατασκευές. Μου αρέσει να κάνω πράγματα με τα χέρια μου, οπότε θα τα βάλω και αυτά σε αυτό το κανάλι, θα εξηγώ τη διαδικασία, ελπίζω να σας αρέσουν. Τα επόμενα 2 βίντεο θα είναι τέτοιου στυλ. Το ένα θα είναι μια επισκευή και το άλλο κάτι πιο δημιουργικό. Το πρώτο βίντεο μάλιστα είναι ήδη στο κανάλι διαθέσιμο, οπότε μπορείτε να το δείτε μετά. Αυτά λοιπόν από μένα. Ευχαριστώ που δεν κάνατε unsubscribe, παρόλο που έχει περάσει μια δεκαετία σχεδόν. Τα λέμε λοιπόν σε 8 χρόνια. Είμαι ο τύπος που έκανε αυτό, τα βίντεο που εξηγώ τεχνολογία. Τι θες μωρή?